μπορεί να είναι βέβαιος για κάτι, αλλά είναι πολύ λογικό όταν υπάρχουν αυτά όλα στην διάθεση οποιοδήποτε, και ενώ ο ίδιος τα έχει κατεβάσει και έχει κλείσει στο σελίδες από 3 σχεδόν χρόνια, να βγαίνει σε μια εποχή που είναι στο μικροσκόπιο των ελφών, ελέγχεται, είναι ήδη κατηγορούμενος της παραδοσίας ελίτου, είναι τουλάχιστον το καταστροφικό να τα έχει κάνει ο ίδιος. Σε τι ψυχολογική κατάσταση είναι? Με αυτή την έννοια θεωρώ ότι είναι ένας ισχυρισμός ο οποίος βασίμως προβάλλεται, και το αίτημά του είναι να ερευνηθεί. Επειδή τον βλέπω ματάρεχο να συνεχίσει τη ζωή του, σαν να μην τον έχει αγγίξει κάτι. Τι ψυχολογική κατάσταση τον έχει αγγίξει κάτι? Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω εντελώς με αυτή την τοποθέτησή σας. Από πουθενά δεν προκύπτει κάτι τέτοιο. Όπως επίσης δεν προκύπτουν και όλα όσα σκοπίμως διοχετεύονται στη δημοσιότητα και οι προθέσεώς του να εγκαταλείψει τη χώρα κτλ. Σαφέστατα, οφείλω να δηλώσω και εγώ ότι τα πρόσωπα τα οποία έχουν υποστεί αυτό που έχει κάνει στο βαθμό που το έχει ομολογήσει, έχουν την απόλυτη συμπάθειά μου, αλλά καταλαβαίνετε ότι η υπερβολή αυτή τη στιγμή συγκυρωτεί άλλα σχέδια και δυστυχώς... Λοιπόν, είναι σαφές το ότι εννοώ, δεν χρειάζεται παραπάνω διευκρίνηση. Αυτή τη στιγμή ο στόχος της υπεράσπισης είναι να υπάρξει αντιμετώπιση των κατηγοριών τις πραγματικές τους διαστάσεις. Αυτό που αναφέρεται και στην ερώτησή σας, αλλά και γενικώς κυκλοφορεί ότι δεν έχει καταλάβει, δεν έχει νιώσει την απαξία των πράξεών του, θα μου επιτρέψετε να επαναλάβω λοιπόν και αυτό που εγγράφως δύο φορές έχει διατυπωθεί, ότι ζητάει συγγνώμη, έχει μετανιώσει, και από εκεί και πέρα το να συνεχίσει να ζει δεν σημαίνει ότι δεν συναισθάνεται το λάθος. Το έχει δηλώσει και έχει ζητήσει συγγνώμη. Θα κρατηθεί μέχρι την Δευτέρα, οπότε και απολογείται. Αυτά τα βίντεο πόσα χρόνια εκεί που τα είχε αναρτήσει, πόσα χρόνια ήταν στα χέρια του? Λοιπόν, αυτά... ήρθαν τώρα στην επιφάνεια. Αυτά έχουν κατέβει από τον ίδιο εδώ και πολλά χρόνια. Σας είπα και πριν ότι η ανάρτησή τους το τελευταίο διάστημα, ο ισχυρισμός του είναι και επιμένει σε αυτό, ότι δεν σχετίζεται με το πρόσωπο. Χαρακτηρίσατε με το άλλο με την διεξοδοχή. Πώς προέκυψε? Γιατί γίνεται με την παράγραφο 4 του άρθρου 38 και δεν συνδέεται, ενώ κατά τη γνώμη μου είναι μια ερμηνεία η οποία δεν νομίζω ότι επιδέχεται σοβαρού νομικού αντιλόγου, οι υποπεριπτώσεις δεν συνδέονται με το διαζευτικό «η», αλλά καλύπτονται και από ένα για τελευταία προϋπόθεση συμπλεκτική, η οποία πρέπει να συντρέχει σε κάθε περίπτωση του οικονομικού ωφέλους, το οποίο θα πρέπει να είναι συγκεκριμένο ύψος για να υπάρξει η κακουργηματική δίωξη. Αυτό θεωρώ ότι αποτελεί ένα ζητούμενο προς διερεύνηση και αντιμετώπιση στο επίπεδο της απολογίας και της ανάκρισης που διεξαχθεί τη Δευτέρα. Μάλιστα. Θα ήθελα να